Καλησπέρα σας, είμαστε στο Γιάγιας, Μονάς Βαζίνας. Είμαι ο Αντώνης Καραγιαννίδης και σήμερα θα παίξουμε Player on Player Μπαϊβικό Σκόλα. Άκουσα με φίλε, δεν καταλαβαίνεις τι βλέπω. Βλέπω έναν κουστούμάτο κύριο. Τι κοινάς με ψέματα. Έναν κουστούμάτο κύριο. Λοιπόν, βασικά βλέπω τον Λέιτον κουστούμάτο. Τον Λέιτον. Κουστούμάτο. Φάση πρόεδρος, ας πούμε. Πρόεδρος του Προμηθέα ή πρόεδρος της Αμερικής? Του κόσμου όλου. Πού τον βλέπεις έτσι? Πού κάθεται, ας πούμε, σε Δεν καφέ? κάθεται, είναι όρθιος, είναι στο λευκό οίκο. Στο λευκό οίκο. Έχει κόσμο εκεί γύρω? Όχι, είναι μόνος. Έτοιμος, παλιά το κουμπί και Τέλος. το τεινάζει όλο. Εγώ πιστεύω ότι είναι ψέμα, αποκλείεται να είναι αυτό που λες. Είμαι σίγουρος ότι δεν είναι αυτό που λες. Εγώ νομίζω ότι όντως δεν είναι ο Λέιτον και... Βλέπω σε ένα παιδικό σταθμό με παιδάκια δίπλα Ναι. να κάνει ξέρεις, τον δάσκαλο εκεί πέρα, να παίζουνε με τα παιδάκια. Ο Λάγκιος. Καλά, αυτό που θα δεις τώρα Ρε φίλε, μετά το προηγούμενο το πιστεύω, ας πούμε. είναι χειρότερο και από ψέμα και από αλήθεια. Και αυτό που θα δεις είναι χειρότερο και από ψέμα και από αλήθεια. Δεν υπάρχει κάτι χειρότερο. Το πιστεύω, αλήθεια, γιατί το προηγούμενο ήταν πολύ ακραίο. Δεν υπάρχει. Σου λέω δεν υπάρχει κάτι χειρότερο. Το πιστεύω. Άρα πιστεύεις ότι είναι ο Λάγκιος? Πιστεύω, ναι. Ωραία. Ο εαυτός σου είναι. Αλήθεια τώρα. Και κοίτα πώς είσαι. Τι είναι αυτό? Σου έχουν βάλει και γυαλιά? Το βλέπω, μπρο. Ακραίο. Σκέψου τώρα. Τον πλώτα, στο διάστημα, ας πούμε, με γόβες. Με γόβες. Ναι. Κόψω. Κοίτα, αν έχουν κάνει κάτι τέτοιο και δεν είναι ο πλώτος και είμαι εγώ. Έχουν τελειώσει αλήθεια όλοι τους. Κοίτα, επειδή έβαλαν εσένα πριν, μπορεί να έχουν βάλει εμένα τώρα. Και στον πλώτο δεν θα το κάνανε αυτό. Το χάρας μου πέρα. Ναι. Οπότε πιστεύω είναι ψέμα. Είναι ψέμα. Δεν είμαι εγώ. Παίζουνε χαρτιά. Ο ένας είναι ο δικός μας. Στη μέση. Στη φυλακή. Αυτό δεν το πιστεύω. Είναι όντως φωτογραφία με... Λοιπόν, είναι αλήθεια αυτό που σου λέω. Είναι αλήθεια. Κοίτα στα μάτια. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Δεν είναι. Στη φιλία μας. Στη φιλία μας. Ωραία. Μακάλου, τελευταίο. Το κλείνω στο Μακάλου. Όχι, ο Ματσούρα. Ο Μασούρα. Ο Μασούρα. Ο Μασούρα. Κοίτα δηλαδή είναι πολύ αληθινό. Πολύ αληθινό AI. Άρα δεν το βλέπω. Βλέπω κάπε σε μαραθωνοδρόμο να τρέχει με κοπέλες. Θα το άκουγα σίγουρα. Είναι μουρλός. Θα το άκουγες. Ότι τρέχει σε μαραθωνοδρόμο σίγουρα. Μπορεί για να έχουν προπόνηση και να τα πάει στο μαραθώνιο. Ναι. Θα πάρει και το ποδήλατό του μαζί. Στην πλάτη του χέρι. Στην πλάτη. Ότι τρέχει μαραθώνιο με κοπέλες Ναι. Σκέψου. Είναι αλήθεια που σου λέει όχι. ο Κάπε. Είναι ο Κάπε σε μαραθωνοδρόμο. Όχι, δεν είναι αλήθεια. Μπορεί και ναι. Βασικά λέω ναι. Λες ναι, το αλλάζει. Όχι, ψέματα. Ψέματα λες. Δεν θα με κάτι. Είμαι σίγουρος. Δεν θα με κάτι σου είπα. Άκουσε με. Τι θα μπορούσε ο Ροπ να ήτανε? Τώρα σου χτίζω εδώ πέρα. Τι θα μπορούσε ο Ροπ να ήτανε? Πέρα από τον μπάσκετ. Πέρα από τον μπάσκετ. Ας το αφήνω σίγουρα. Α, είσαι συνωμοσιολόγος. Σίγουρα. Ή θα ήταν. Εκεί θέλω να το πάω. Θα ήταν, ξέρεις, αυτοί που κάνουν κουμάντο, αλλά όχι σε αυτά που φαίνονται. Στα από κάτω, δηλαδή. Ωραία. Δεν είναι αυτό. Είναι επιστήμονα. Σκέψου τον έτσι είναι επιστήμονα και φουλάρι, ας πούμε. Και... Επιστήμονα. Ναι, κάτι εκεί στη φυσική και τέτοια. Ναι, δεν ξέρω το άλλο αυτό, αλλά θα μπορούσε. Άρα μου λες ότι είναι ο Ρόμπ Τι είναι ο Ροπ τώρα εδώ πέρα. επιστήμονο τέτοιος. Κάτι τέτοιο. Θα μπορούσε. Ότι η γη είναι επίπεδη και. Εδώ μου το δείχνει στρόγγυλα, ας πούμε, αλήθεια, αλλά Εντάξει, θα το πίστευα αυτό, ναι. θα το πίστευε. Θα το πίστευα σαν αυτά που ξέρω τώρα, εκεί τι έχουν φτιάξει. Ναι, θα πω ναι. Τρέχω. Ναι, καλό είναι. Καλό είναι. Πολύ Αλλά δίκαιο είναι. είναι πολύ φτιαγμένος.
πέρα από ό,τι φαίνεται εδώ φαίνεται λες και είναι εξώφυλλο σε μια ταινία. Οκ. Σκέψου την ταινία και σκέψου ποιος σκάει πιστόλια στις βόλτες μας. Ποιος είναι ο πιστολέρος στις βόλτες μας, πέρα από σένα. Ποιος είναι ο πιστολέρος στις βόλτες μας και τι κάνει όταν είναι. Δηλαδή, τι μπορεί να σκεφτείς. Το μπλότα καουμπόι. Τον πλώτα. Πού. Δηλαδή, Το καουμπόι το πετυχά. Το καουμπόι. όχι, καμία σχέση. Home Alone φάνε. Με τίποτα. Έλα, απλό. Απλό Home Alone. Ωραία, σκέψου το λάγιο. Ναι. Φασαίο. Όχι. Όχι. Να μας κόουτσαρε, ας πούμε, να ήταν προπονητής μας. Σκέψου με λάγιο, με μπλε κουστούβι και σκαπίρνη και... Με σκαρπίνι. Καλά, ναι, εντάξει, θα το σκεφτόμουν. Αυτό έκανες έτσι εικόνα. Σίγουρα δεν το έκανα εικόνα. Αλλά Και έτσι ξέρω εγώ με μπλε κουστούμάκι που σου κάνε στα επίσημα. το σκέφτομαι πιο πολύ για το μαγαζί εκεί στη Τριώνα Βάρχων στον πατέρα του. Δεν νομίζω να έχουν φτιάξει τώρα το λάγιο με προπονητή. Προπονητή, σκέφτομαι με head coach Όχι, λάγιο. τίποτα. Όχι. Το κλειδώνεις. Ναι, το κλειδώνω. Τι είναι... Α, όχι, αυτό καταρχάς φαίνεται σαν προπονητής, δεύτερος. Δεύτερος. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Πιστεύω έχασα. Κατά τύχη πρέπει να βρει κανένα. Τελειώσαμε. Θα φάμε και τίποτα. Για να πάμε τώρα να παραγγείλουμε κάτι. Να σου πω τώρα. Το φωνησούλα. Έλα, φύγε.